Έτσι με φωνάζουν τα θέλω να μου μιλήσω. Ψέματα λες την πίστη μου. Τετούνα θέλετε. Και τα λέμε την τετούνα θα καμιά χώρα. Και καμιά φορά η κετούλα στην πίτσα. Και του λα. Πιο όμορφη. Η κετούλα του μεγάλου της κετούλας. Ο καλύτερος πρεζέντος. Η κετούλα. Όλοι οι μεζέδες λέγονται κετούλες. Η κετούλα. Άκου και να σου πω. Άκου για πολύ και περνούσα. Άκου να σε μιλήσω. Πόσο γλυκιά είσαι. Πόσο ηθικό πλάσμα είσαι. Κοίταξα λίγο και εγώ να θα σε παρευτώ. Γυναίκα μου να γίνεις. Πες πως αυτό που σε κλείσει μέχρι πεθανάστη να σε ξεκολλήσει γρήγορα. Σύντα από την αρχή πως είσαι για εκκλειστέ. Τι σημαίνει αυτό. Σαν να είσαι απολογημένη καρέκλα μας. Δεν ξέρει κανείς πώς απολογηθεί. Εσύ. Άσε με! Κάτσε πάνω μου να βολευτούμε μαζί. Αιδούρη τα φτιάχνει. Να καταλάβει και είσαι ό,τι πρέπει να αυτό. Ήταν έτσι φτιάχνει, έτσι καβαλάμε. Και είσαι ό,τι πρέπει. Τέτοιο ψωρόλο που πεις εσύ μόλις αν έχω πάνω στο γονατίσει. Και φιλά, σου υπόσχομαι πως θα κορώσω καθόλου. Γιατί λέγω σε πολύ ελαφριά. Σαν και εσένα, είμαι ελαφριά. Έχεις συνηθίσει να κουβαλάς εσύ. Είμαι τόσο βαριά όσο πρέπει να είμαι. Να το. Μου φαίνεται πως έχεις θυμώσει. Σφίκα όμως είμαι. Αν είμαι σφίκα πρόσθετη του κεντρί μου, Γι' αυτό είμαι εδώ. Για να σταματήσω. Ξέρουν οι που κρύβουν τις φύγες του κεντρί του. Καθένας ξέρει που κρύβει στη γλώσσα της. Στην ουρά της. Στη γλώσσα της. Σε ποια γλώσσα. Τη δική σου και τρεις κακίες. Πώς. Με τη γλώσσα που κολυμούν στην ουρά σου. Πώς. Όχι. Είμαι πολύ κοινής. Πώς. Να πάμε τότε πολύ εμείς. Για να δούμε τώρα. Σκοτίζομαι πως θα φας φαλιάρα να ξαναπάσεις. Μπα, ξέχασε και τους τίτλους, ξέχασε και τα πάντα τώρα. Αν με χτυπήσεις δεν θα είσαι ούτε κύριος, ούτε ευγενής. Έλα και του λέει, παιδί μου, δώσε μου εσύ τους δικούς σου τίτλους. Δώσε μου εσύ εικόση μου. Τι κόσμο θέλεις, το φύγα να κάνεις τον παλιάτσο. Μου φύγα να κάνω τον κόκορα. Και έτσι και φίλα μου, θα γίνει η κοντούλα μου. Πώς το κόκορας, ποτέ. Γιατί δεν ξέρω με τέτοια που έχεις γλώσσα, ποιος από τους δυο μας θα είναι γλώσσα. Σε παρακαλώ, μην ξυνείς το προσωπάκι σου. Μα το βλέπω ξυλάβρο, έτσι κανένα. Μα δεν βλέπω κανένα ξυλάβρο, γιατί ξυνείς το προσωπάκι σου. Υπάρχει, παραυπάρχει. Πούντο, δεν βλέπω κανένα. Αν είχα καθρέφτη, θα μπορούσα. Είναι στο πρόσωπο μου. Για την ηλικία σου τώρα δεν καταφέρνω. Η αλήθεια είναι πως είμαι πολύ νέος για σένα. Η αλήθεια είναι πως είσαι πολύ σαλακρός για μου. Θα μου ξεφύγει.